Ευχαριστούμε πολύ για το θερμό χειροκρότημά σας. Και την αγάπη σας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω δύο φίλους, τον Χαράλαμπο τον Παναγιωτίδη και τον Μάκη τον Τζιμασιναρίδη, που μου δώσανε την ευκαιρία για πρώτη φορά να βρεθώ κοντά σας, ανάμεσά σας. Ευχαριστούμε που μας τιμάτε και πάλι καλή διασκέδαση σε όλους. Να είστε καλά. Τι είναι ο Παύλος? Ακίνο. Χριστιανός Ορθόδοξος.
μαξίλαρ, εγώ Γιώργα να πανείς και με σηκούσε και μαξίλαρ, εγώ Γιώργα να πανείς. Para que